Τώρα, στο σημείο αυτό, πάμε να δούμε ένα ρεπορτάζ το οποίο έχει ετοιμάσει η Ιουλιέτα Μιχαήλ και έχει να κάνει με το ζήτημα του αυτισμού. Και επειδή είναι Παγκόσμια ημέρα οικογένειας σήμερα, θα ακολουθήσει η συζήτηση. Η Ιωάννα, το 9χρονο κορίτσι που μέσα από την ιδιαιτερότητά του έγινε αφορμή να γεννηθεί ένας χώρος βοήθειας και για πολλά άλλα παιδιά. Το Ιωάννιο Σωματείο Στήριξης Παιδιών με Αυτισμό και Οικογένειας. Ένα παιδάκι στο φάσμα του αυτισμού και ήταν και αφορμή βασικά που έγινε το σωματείο αυτό. Η βασική στόχη του σωματείου ήταν να στηρίξουμε τους γονιούς από θέματα θεραπείων, οικονομικής πλευράς, από θέματα κοινωνικής και ψυχολογικής στήριξης, το οποίο οι στόχοι αυτοί πετυχαίνονται. Η διάγνωση ότι η Ιωάννα βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού δεν αποθάρρυνε τους οικείους της. Αντιθέτως, τους έδωσε δύναμη και κίνητρο να προσφέρουν. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε χώρους οι οποίοι θα μπορούν τα παιδιά είτε να αφιερώσουν χρόνο ελεύθερο μαζί με τους γονείς τους, μαζί με τους φίλους τους και να τα εντάξουμε λοιπόν στην κοινωνία. Για τα παιδιά και τις οικογένειες που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού, η καθημερινότητα διαφέρει. Ό,τι και να πούμε είναι πολύ λίγο. Είναι μετά με ένα επίδομα που παίρνουν από το κράτος, δεν μπορούν να καλύπτονται οι βασικές θεραπείες που θα πρέπει να κάνουν. Καθώς επίσης και ο γονιός δεν μπορεί να δουλέψει όταν πρέπει να είναι σπίτι για να προσχεί το μωρό. Δεν υπάρχει η απογευματινή φοιτηση, υπάρχει μόνο σε κάποια ειδικά σχολεία, τα οποία no comment. Οι δομές για τα παιδιά στο φάσμα του αυτισμού είναι λίγες και χρειάζεται το κράτος να κάνει περισσότερα. Να προχωρήσουμε έναν έργο το οποίο είναι έναν πάρκο με ευρωπαϊκές προδιαγραφές, έναν πάρκο ίσων ευκαιριών, έναν πάρκο αγάπης για τα παιδιά με αυτισμό και τα παιδιά αμαία. Όλα τα παιδιά δικαιούνται να έχουν τους δικούς τους χώρους, να μπορούν να παίξουν ανέμελα με ασφάλεια μέσα από τη δική τους την πλευρά. Η Ιωάννα και κατ' επέκταση το Ιωάννιο Σωματείο αποτελούν φωτεινό φάρο για την εξοικείωση με τον αυτισμό, αρκεί να επιτραπεί στο φως τους να μπει στις καρδιές μας. Πρέπει να είμαστε περήφανοι που έχουμε φέρει σαν γονείς αυτά τα παιδιά στον κόσμο, γιατί είναι αγγέλοι στην ουσία. Και θεωρώ κιόλας, εμένα με ρωτούσε σήμερα αν διάλεγες να έχεις ένα τυπικό παιδί με ένα αυτιστικό, θα ήθελα να είχα χίλια αυτιστικά. Η αγάπη που σου δίνουν είναι τόσο αγνή και αθώα που δεν την εισπράττεις που κανένα άλλο παιδί.